βάση τις τελευταίες εξαγγελίες του Πρωθυπουργού και του Υπουργού Παιδείας που έγινε στη Θεσσαλονίκη, φαίνεται να αντιμετωπίζεται με ένα περισσότερο υπεύθυνο και σοβαρό τρόπο τα φαινόμενα, να αντιμετωπίζουν τα φαινόμενα bullying και κακοποίησης μαθητών στα σχολεία. Φαίνεται να η ελληνική πολιτεία να βάζει το δάχτυλο επί τον τύπο των ύλων, δηλαδή να προσπαθεί να δει το φαινόμενο, να το καταγράψει. Αυτή τη στιγμή όλοι οι μαθητές της Ελλάδος, μέσω του ειδικού κωδικού που έχει ο καθένας στο My School, μπορούν να μπουν και να καταγγείλουν στην ειδική πλατφόρμα οποιοδήποτε περιστατικό θεωρούν ότι συνέβη στο σχολείο που τους αφορά, και αμέσως οφείλει το σχολείο σε πρώτη φάση να δει το περιστατικό αυτό, να το αντιμετωπίσει και να δει αν ευσταθεί ή σε ποιο βαθμό ευσταθεί και πόσο είναι διαχειρίσιμο και αντιμετωπίσιμο. Σε δεύτερη φάση, την ευθύνη την αναλαμβάνει ο Διευθυντής Πρωτοβάθμιας Εκπαίδευσης με μια ομάδα η οποία θα αποτελείται από ψυχολόγο, κοινωνικό λειτουργό και δύο εκπαιδευτικούς, και θα προσπαθήσει και αυτός με τη σειρά του να δώσει λύσεις στο όποιο πρόβλημα υπάρχει. Και βεβαίως αυτό θα ακολουθήσει μετά και τους υπόλοιπους φορείς, εάν εμπίπτει, είναι τόσο σοβαρό πρέπει να υπάρχει εισαγγελική εντολή για να γίνει οτιδήποτε άλλο, θα ακολουθεί την πορεία και την εξέλιξη. Αυτό δείχνει ότι το φαινόμενο δεν εθελοτυφλούμε, υπήρχε, υπάρχει, θα το έχουμε και δίπλα μας, θα συνεχίσει να υπάρχει, άρα πρέπει να το αντιμετωπίσουμε. Και η αντιμετώπιση του σε ένα βαθμό βεβαίως αφορά την κοινωνία, γιατί γνωρίζετε ότι το bullying και η κακοποίηση και τα περιστατικά που καταγράφονται είναι ένα κοινωνικό φαινόμενο. Οι ρίζες τους υπάρχουν σε ένα μεγάλο βαθμό στην κοινωνία, θα μπορούσα να πούμε και στην οικογένεια. Και θα πρέπει να φροντίσουμε και τις αιτίες που δημιουργούν το φαινόμενο αυτό, αλλά και τον τρόπο αντιμετώπισης του σχολείου, που το σχολείο πρέπει να είναι μια όαση, ένα άσυλο, ένας χώρος που ο κάθε μαθητής, είτε δοκιμάζεται στο οικογενειακό περιβάλλον είτε όχι, μπορεί να περάσει ευχάριστα, μπορεί να περάσει όμορφα και να απαλλαγμένος από οτιδήποτε άλλο τον απασχολεί, να προσπαθήσει να ασχοληθεί μόνο με τη μάθησή του.